Πολλοί ήταν οι κάτοικοι και οι επισκέπτες του Δήμου Μαρόνια Σαπών, οι οποίοι παρακολούθησαν τη συναυλία του μεγάλου ερμηνευτή Λάκη Χαλκιά. Η συναυλία πραγματοποιήθηκε στο πλαίσιο του πρώτου φεστιβάλ. Μία βραδιά γεμάτη από ήχους και μελωδίες. Μία βραδιά μαγική, όπως και η φωνή του Λάκη Χαλκιά. Μία βραδιά ουσιαστική, όπως η στίχη των Οδυσσέα Ελίτη και Νίκου Γκάτσου. Μία βραδιά στα πλαίσια του πρώτου φεστιβάλ πολιτισμού του Δήμου Μαρόνια Σαπών, η οποία και σέφτηκε με απόλυτη επιτυχία. Αφιερωμένη στους κορυφαίους ποιητές, ταξίδεψε μουσικά μέσα από τις ερμηνείες του Λάκη Χαλκιά τους επισκέπτες. Βραδιά που είναι αφιερωμένη ουσιαστικά σε δύο πολύ μεγάλους μας πνευματικούς ανθρώπους, ποιητές, οι οποίοι έχουν δοξάσει και το τραγούδι και την ελληνική ποιήση, την έχουν φτάσει στα πέρατα του κόσμου βέβαια, με βραβεία Νόμπελ, με όλα αυτά τα τιμητικά πράγματα που αξίζουν σε αυτούς τους ανθρώπους. Είναι ο Οδυσσέας Ελίτης και ο Νίκος Ογκάτσος. Δύο άνθρωποι οι οποίοι μας έδωσαν καταπληκτικά αριστουργήματα, θα έλεγα, από τραγούδια, τα οποία μείνανε. Μείνανε και έχουν γίνει διαχρονικότατα βέβαια. Και αυτά θα τραγουδήσουμε και απόψε και επίκαιρα, ναι, γιατί όσο πιο αληθινά είναι τα τραγούδια, τόσο προσαρμόζονται και σε κάθε εποχή που περνάμε. Είτε αυτή είναι καλή, είτε είναι δύσκολη, όπως τα σημερινά μας τα πράγματα. Σύμφωνα με το Λάκη Χαλκιά, είναι ο μόνος δρόμος ώστε η χώρα να βγει από το αδιέξοδο στο οποίο και έχει περιέλθει. Αφού αν αξιοποιηθούν όλα τα πολιτιστικά στοιχεία της ευρύτερης περιοχής, θα μπορέσει και πάλι η χώρα να βγει στην επιφάνεια. Αν έχει γίνει όλο αυτό το μπάχαλο, έτσι θα έλεγα λαϊκά, έχει γίνει γιατί ξεκινάει από την κατάπτωση του πολιτισμού μας. Όλη αυτή η έκπτωση που έγινε στον πολιτισμό μας τόσα χρόνια ήταν επόμενο να φτάσουμε και στην οικονομική την κρίση που φτάσαμε, γιατί το ένα φέρνει το άλλο. Δηλαδή χωρίς πολιτισμό δεν μπορεί να γίνει κάτι που να είναι θετικό για όλο τον κόσμο και τις κοινωνίες και ακόμα περισσότερο για τη χώρα μας, που στηρίζεται στον πολιτισμό της, στην παράδοσή της, στα αίθια και έθιμα του τόπου μας δηλαδή, και που εκεί στηρίζεται και ο τουρισμός. Αυτά είναι μαζί. Χωρίς πολιτισμό δεν γίνεται να υπάρχει τουρισμός στην Ελλάδα, γιατί δεν μπορεί να έρχεται ο άλλος μόνο για την Ακρόπολη, να βλέπει την Ακρόπολη ξερά. Πρέπει να υπάρχουν και τα άλλα. Η φαμπρικά δεν σταματά. Δουλεύει νύχτα μέρα. Και πως το λένε το διπλάνο με το τρελό τον ιδανό. Να τους ρωτήσω δεν μπορώ, ούτε να πάω ούτε να πάρω αέρα. Αυτά κυρίες και κύριοι ήταν τα νέα από τη Δέλτα Τηλεόραση. Σας ευχαριστούμε πολύ που μας παρακολουθήσατε. Καλό βράδυ.